Καλημέρα. Διαβάζω από τον Ισαΐα, κεφάλαιο 40, εδάφια 12 έως 31. Ποιος τα νερά της θάλασσας μπόρεσε ποτέ με τη χούφτα να μετρήσει, τα ουράνια να υπολογίσει με τη σπιθαμή, να βάλει σε σακί της γης το χώμα, με την πλάστιγα να ζυγίζει τα βουνά ή με τη ζυγαριά τους λόφους? Ποιος μπορεί να κατανοήσει το πνεύμα του Κυρίου και ποιος μπορεί να το διδάξει, να του δώσει συμβουλές? Ποιος συμβουλεύτηκε για να αποκτήσει ευθυκρισία? Ποιος του έμαθε να ασκεί τη δικαιοσύνη? Ποιος του μετέδωσε τη γνώση και ποιος του δίδαξε να ενεργεί με σύνεση? Τι είναι τα έθνη? Σαν μια σταγόνα σε ένα κάδο με νερό, σαν κόκκος της σκόνης πάνω στην πλάστιγα. Πόσο ζυγίζουν τα νησιά, όσο της άμμους ο κόκκος. Όλα τα δέντρα του Λιβάνου δεν αρκούν για τη φωτιά, ούτε όλα τα ζωντανά για το ολοκαύτωμα. Όλα τα έθνη είναι ένα τίποτα μπροστά του. Τα λογαριάζει σαν μηδέν, ως σαν μηδαμινότητα. Με ποιον θέλετε να παρομοιάσετε το Θεό και ποιο ομοίωμα να πείτε πώς του μοιάζει? Το είδωλο το χύνει ο τεχνίτης και ο χρυσοχώος το επιχρυσώνει και το στολίζει με αλυσίδες αργυρές. Όποιος είναι φτωχός διαλέγει για την προσφορά του ξύλο που δεν το τρώει το σαράκι και αναζητάει έναν τεχνίτη ικανό να του φτιάξει είδωλο που να είναι στερεό. Δεν το μάθατε? Δεν το ακούσατε? Δεν σας το είπαν και δεν το καταλάβατε από την αρχή, από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος? Αυτός είναι που κάθεται ψηλά πάνω από τη γη και οι κάτοικοι της μοιάζουν σαν ακρίδες. Αυτός σαν παραπέτασμα τους ουρανούς τεντώνει και τους ξεδιπλώνει σαν να ήταν σκηνή για κατοικία. Αυτός τους ηγεμόνες τους εκμηδενίζει και εξαφανίζει τους κριτές της γης. Μοιάζουν με νεαρά φυτά που τώρα μόλις σπάρθηκαν, που μόλις ρίζωσαν στη γη. Όταν ο Κύριος πάνω τους φυσήξει θα ξεραθούν και ο νεμοστρόβιλος σαν άχυρο θα τους αρπάξει. Με ποιον θα με παρομοιάσετε λοιπόν, λέει ο Άγιος Θεός? Με ποιον θα ταυτιστώ? Τα μάτια σας σηκώστε στον ουρανό και δέστε. Αυτά τα αστέρια ποιος τα δημιούργησε? Αν όχι αυτός που σε παράταξε σαν στράτευμα να τα βγάζει και όλα με το όνομά του στα καλεί. Η δύναμή μου τόσο είναι μεγάλη και τέτοια ισχύς του, ώστε ποτέ δεν θα λείπει ούτε ένας τους. Γιατί λες Ιακώβ και βεβαιώνεις Ισραήλ ότι ο Κύριος αγνοεί τις συμφορές σας και πώς δεν νοιάζεσαι για να σας αποδώσει το δίκιο σας? Δεν ξέρετε, δεν μάθατε? Ο Κύριος είναι αιώνιος Θεός. Της γης τα πέρατα δημιούργησε. Ούτε κουράζεται, ούτε ξασθενεί. Και η σοφία του είναι ανεξερεύνητη. Στους κουρασμένους δίνει δύναμη, στεριώνει τους αδύνατους. Ακόμα και οι νέοι κουράζονται και εξασθενούν. Τα παλικάρια τα γερά σκοντάφτουνε και πέφτουν. Μα εκείνοι που στον Κύριο ελπίζουν ανανεώνουν τις δυνάμεις τους. Φτερά αποκτούνε σαν του αετού. Τρέχουν χωρίς να εξασθενούν. Βαδίζουνε δίχως και να αποσταίνουν. Δαμάρη, σε ευχαριστούμε για το ανάγνωσμα του Λόγου του Κυρίου. Αδέλφια μου, καθώς ακούσαμε τον Λόγο του Θεού, ελάτε να προσευχηθούμε. Καλέ μας Πατέρα, σε ευχαριστούμε γιατί είσαι ένας ζωντανός Θεός. Σε ευχαριστούμε γιατί μέχρι και σήμερα ο Λόγος Σου παραμένει ζωντανός και έρχεται μπροστά μας και αυτό το πρωινό για να μας θυμίσει, να μας ελέγξει, να μας ενθαρρύνει. Και αυτό Σου ζητούμε να κάνεις αυτό το πρωινό. Πάρε Εσύ κάθε ανθρώπινο λόγο και πνεύσε το δικό Σου λόγο με βάση αυτό που ο καθένας μας έχει ανάγκη. Και βοήθησέ μας καθώς ακούμε το δικό Σου λόγο να τον καταλαβαίνουμε και καθώς τον καταλαβαίνουμε να ανταποκριθούμε σε Αυτόν με υπακοή. Στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού προσευχόμαστε. Αμήν. Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Ένα ιδιαίτερο καλωσόρισμα σε όσους για πρώτη φορά βρίσκονται μαζί μας αυτό το πρωινό και ευχαριστούμε τον Θεό για την ευκαιρία που μας δίνει να ψάλουμε σε Αυτόν, να υψώσουμε τη δοξολογία μας, αλλά και να ακούσουμε τη δική Του φωνή καθώς στρεφόμαστε στο λόγο το δικό Του σήμερα το πρωί.
Δεν ξέρω αν με κάποια ασφάλεια μπορώ να υποθέσω ότι και εσείς μαζί με μένα την περίοδο των τελευταίων μηνών φέρατε στη σκέψη σας και ίσως και στις συζητήσεις μας μαζί με άλλους ανθρώπους ερωτήματα όπως «Μα τι συμβαίνει στον κόσμο μας? Γιατί επιτρέπει αυτά ο Θεός? Αλήθεια, πού είναι ο Θεός?» Ίσως αναρωτιόμαστε για τις προεκτάσεις που όλα αυτά θα φέρουν στη ζωή μας και στις οικογένειές μας, στον μέλλον μας, και αναρωτιόμαστε πώς θα τα αντιμετωπίσω, πώς θα επιβιώσω σε αυτόν τον κόσμο. Η περικοπή που σήμερα θα μελετήσουμε είναι μια αντιλογία, ένα ιδιότυπο debate θα λέγαμε, και μέσα σε αυτήν την αντιλογία προβάλλεται μια μοναδική αλήθεια και προκρίνεται μια ουσιαστική ανταπόκριση σε αυτήν την αλήθεια. Και όλα αυτά ενώ υποβόσκουν ερωτήματα σαν τα προηγούμενα. Ερωτήματα που απασχολούν το λαό του Θεού την εποχή του προφήτη Ισαΐα. Ερωτήματα παρόμοια με αυτά που απασχολούν ίσως και μας σήμερα. Όμως για να κατανοήσουμε καλύτερα την περικοπή μας πρέπει να κατανοήσουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο αυτή εντάσσεται. Το κεφάλαιο 40 του βιβλίου αποτελεί ένα σημείο καμπής στην εξέλιξη της αφήγησης του βιβλίου του Ισαΐα. Σε ένα βιβλίο στο οποίο συνυπάρχουν μηνύματα κρίσης αφενός και αφετέρου μηνύματα αποκατάστασης και ελπίδας. Και στα πρώτα 39 κεφάλαια του βιβλίου κυριαρχεί ως επιτοπλίστων ένα μήνυμα κρίσης ενός θλιμμένου και οργισμένου με τον λαό του Θεό, ο οποίος λαός απομακρύνθηκε από τον Θεό του. Επειδή ευημερεί, επειδή βολεύεται και γι' αυτό φέρεται με αλαζονία. Καταπιέζει τον φτωχό και τον αδύνατο και πράττει το κακό. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Έτσι στο κεφάλαιο 39 διαβάζουμε την προφητεία του Ισαΐα πως μια μέρα ο λαός του Θεού δεν θα είναι πια στην υποσχεμένη γη, αλλά θα οδηγηθεί στην εξορία. Και ερχόμενοι στο κεφάλαιο 40 διαβάζουμε στο εδάφιο 1. Παρηγορείτε το λαό μου, λέει ο Θεός. Ο παρηγορητικός αυτός λόγος στο κεφάλαιο 40 φανερώνει το προαναφερθέν σημείο καμπής. Η προφητεία κρίσης του προηγούμενου κεφαλαίου θα εκπληρωθεί. Η γη που δόθηκε στο λαό του Θεού θα δεχθεί την εισβολή των Βαβυλωνίων και θα ηττηθεί. Η Ιερουσαλήμ θα καταστραφεί, ο ναός θα ερειπωθεί και ο λαός θα εξοριστεί μακριά από τη γη της επαγγελίας σε μια ξένη γη. Όπως και έγινε 100 χρόνια περίπου μετά τις προφητείες του Ισαΐα. Όμως το δίπολο της κρίσης και της υπόσχεσης, της κρίσης και της ελπίδας είναι επαρκτό. Και στο κεφάλαιο 40 βρίσκουμε το παρηγορητικό, ελπιδοφόρο μήνυμα του Θεού μέσω του προφήτη σε προγενέστερο χρόνο από τα γεγονότα. Ένας λόγος για τον εξόριστο λαό του Θεού που εύλογα αναρωτιέται ζώντας μακριά από την υποσχεμένη γη στη Βαβυλώνα. Πού είναι ο Θεός? Τι είναι αυτό που κάνει στο λαό του? Γιατί το επιτρέπει? Και μέσα από τα 11 πρώτα εδάφια αυτά που προηγούνται της περικοπής μας, ο Ισαΐας μας παρουσιάζει τον Θεό που μας συγχωρεί, τον Θεό μας που θα επιστρέψει ως βασιλιάς, τον Θεό μας που εκπληρώνει το λόγο του, τον Θεό μας που ως ποιμένας καλός ενεργεί με εξουσία και δύναμη. Βλέπετε, ο Θεός της δικαιοσύνης είναι και ο Θεός της υπόσχεσης και δεν θα εγκαταλείψει και δεν έχει εγκαταλείψει το λαό του ακόμη και όταν αυτός βρίσκεται εξόριστος. Παραμένει ο Θεός του λαού του. Είναι εκεί για να παρηγορήσει αλλά και να αντιδικήσει σε εισαγωγικά. Και το λέω αυτό γιατί στο φως της περικοπής που θα μελετήσουμε σήμερα είναι εκεί για να διαλεχθεί με το λαό του, να απαντήσει στα ερωτήματα. Είναι δίκαιος ο Θεός?
Για ποιο λόγο είμαι εξόριστος? Να απαντήσει στις αμφισβητήσεις του. Ενδιαφέρεται άραγε ο Θεός? Να τοποθετηθεί στις ανησυχίες του. Μπορεί άραγε ο Θεός? Είναι ικανός να εκπληρώσει τις υποσχέσεις του? Αλήθεια, ποια είναι τα δικά σου ερωτήματα αυτή την εποχή? Ποιες είναι οι ανησυχίες, ποιες είναι οι αμφισβητήσεις με τις οποίες παλεύεις μέσα σου? Ας δούμε το εδάφιο 27. Γιατί λες Ιακώβ και βεβαιώνεις Ισραήλ ότι ο Κύριος αγνοεί τις συμφορές σας και πως δεν νοιάζεται για να σας αποδώσει το δίκιο σας? Βλέπουμε το λαό του Θεού με όρους Παλαιάς Διαθήκης, Ιακώβ, Ισραήλ, να παραπονιέται. Και ο Θεός είναι εκεί για να απαντήσει στα ερωτηματικά. Και όλα αυτά με σκοπό να προβάλλει μέσα από αυτή τη διαδικασία μια μοναδική αλήθεια και να προκρίνει μια ουσιαστική ανταπόκριση σε αυτήν την αλήθεια. Καθώς στρεφόμαστε στο Λόγο του Θεού σήμερα το πρωί, κουβαλώντας όλα αυτά τα ερωτήματα, αν περπατάς με τον Θεό για κάποια χρόνια, ίσως δεν θα ακούσεις κάτι καινούριο για τον Θεό της βίβλου σήμερα. Αλλά αυτό είναι το ζητούμενο της περικοπής μας. Ο Θεός μιλά στον κουρασμένο και απογοητευμένο λαό του με τα πολλά γιατί του προς τον Θεό και θέλει να του θυμίσει, να του υπενθυμίσει ξανά ποιος πραγματικά είναι ο Θεός. Ποιος άλλος αν όχι ο Θεός της βίβλου? Εδάφιο 21. Δεν το ακούσατε, δεν το μάθατε, δεν σας το είπαν και δεν το καταλάβατε από την αρχή, από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος? Γνωρίζουμε ίσως ποιος είναι ο Θεός όσοι περπατάμε ως πιστοί του Χριστού. Το θυμόμαστε όμως μέσα στις συνθήκες της ζωής, στην καθημερινότητα, στις δυσκολίες, στα προβλήματα, στις αγωνίες, στις απογοητεύσεις, στις ασθένειες, στα γυρατιά μας? Εγώ όχι. Πάρα πολύ συχνά το ξεχνάω. Εσύ? Γι' αυτό ας θυμηθούμε λοιπόν. Αν δεν είσαι σε αυτή την κατηγορία εκείνων που περπατούν με τον Θεό, σίγουρα ό,τι καινούριο ακούσεις, μη το προσπεράσεις. Μια μοναδική αλήθεια και μια ουσιαστική ανταπόκριση σε αυτή την αλήθεια έχουμε να θυμηθούμε ή να μάθουμε σήμερα το πρωί. Έλατε να τις εντοπίσουμε μαζί ξεκινώντας από το εδάφιο 12. Ποιος τα νερά της θάλασσας μπόρεσε ποτέ με τη χούφτα να μετρήσει? Τα ουράνια να υπολογίσει με τη σπιθαμή, να βάλει σε σακί της γης το χώμα, με την πλάστικα να σιγήσει τα βουνά ή με τη ζυγαριά τους λόφους? Έχω μια άσκηση για σας μετά την εκκλησία, για μικρούς και μεγάλους. Τώρα που ξεκίνησαν τα μπάνια του λαού, και αν βρεθείτε σε κάποια παραλία, πάτε στην άκρη της θάλασσας και αρχίστε να μαζεύετε νερό με την παλάμη σας. Σκεφτείτε πόσο μεγαλύτερος είναι ο Θεός από εμένα. Αυτός που κρατά στα χέρια του όλους τους ωκεανούς. Υπολογίζεται 1.332 δισεκατομμύρια κυβικά χιλιόμετρα ο όγκος των θαλασσών. Θυμηθείτε πόσο μικρό είναι το χέρι σας, με το οποίο προσπαθείτε καθημερινά να καταφέρετε τόσα πολλά για τον εαυτό σας, σε σύγκριση με το χέρι του Θεού. Ποιος τα ουράνια να υπολογίσει με τη σπιθαμή,
Να βάλει σε σακί της γης το χώμα, με την πλάστιγκα να ζυγίσει τα βουνά ή με τις ζυγαριές του λόφους. Σκέψου την απεραντοσύνη του ουρανού, της γης, το χώμα, το βάρος των λόφων και των βουνών, που ποιος άλλος παρά ο Θεός της βίβλου μπορεί να ζυγίσει. Μα τι στα αλήθεια μαρτυρούν αυτές οι εικόνες, τι φανερώνει τούτος ο μεταφορικός λόγος? Σίγουρα δεν φανερώνει ότι ο Θεός είναι ένα μεγάλο και γιγάντιο όν. Όχι, η έμφαση δεν είναι στις διαστάσεις και στα νούμερα, αλλά στο γεγονός ότι ο Θεός είναι κάτι που κανένας άλλος Θεός δεν είναι και δεν μπορεί να κάνει, όπως προφανώς και κανένας άνθρωπος. Ποιος, αν όχι ο Θεός της βίβλου? Ποιος μπόρεσε? Τίθεται ρητορικά το ερώτημα από τον Θεό, στο υποβόσκον από τους ανθρώπους ερώτημα, μπορεί άραγε ο Θεός? Ποιος μπόρεσε να μετρήσει την ποσότητα του νερού στη χούφτα του? Η έμφαση που δίνεται με τις εικόνες αυτές για το άπειρο και το ασύγκριτο μας οδηγεί σε μια μοναδική αλήθεια. Αυτός είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι στη δημιουργία. Είναι αυτός ο αρχιτέκτονας, ο δημιουργός. Ποιος μπόρεσε? Είναι αυτός που μπορεί πέρα και πάνω απ' όλα. Γι' αυτό και ο Ισαΐας συνεχίζει για να μιλήσει για τη σοφία του. Εδάφιο 13. Ποιος μπορεί να κατανοήσει το πνεύμα του Κυρίου και ποιος μπορεί να τον διδάξει ή να του δώσει συμβουλές? Ποιον συμβουλεύτηκε για να αποκτήσει ευθυκρισία? Ποιος του μάθε να ασκεί τη δικαιοσύνη? Ποιος του μετέδωσε τη γνώση και ποιος του δίδαξε να ενεργεί με σύνεση? Στη βαβυλωνιακή μυθολογία, ο δημιουργός Θεός, ο Μαρντούκ, δεν μπορούσε να προχωρήσει στη δημιουργία χωρίς πρώτα να δεχθεί συμβουλές. Αλλά εδώ ο Κύριος της βίβλου δεν συμβουλεύτηκε κανέναν και εργάζεται με σοφία. Τόσο στις βαβυλωνιακές όσο και στις χαναητικές ιστορίες της δημιουργίας, ο δημιουργός πρέπει να υπερνικήσει όλες τις αντίπαλες δυνάμεις πριν ανοίξει ο δρόμος για το έργο της δημιουργίας. Αντιθέτως, η Παλαιά Διαθήκη χρησιμοποιεί την έννοια της δημιουργίας για να επισημάνει το γεγονός ενός μοναδικού Θεού. Στο εδάφιο 12, ο δημιουργός ήταν ο μόνος Θεός στο έργο της δημιουργίας. Στα εδάφια 13 και 14 που ακολουθούν, είναι μοναδικός και στη σοφία που απαιτείται για το έργο της δημιουργίας και για κάθε έργο. Γιατί αυτός είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι στη δημιουργία. Μερικά εδάφια παρακάτω, στο 25 και στο 26, μια άλλη απάντηση στο ερώτημα ποιος άλλος αν όχι ο Θεός της βίβλου στο ίδιο πλαίσιο. Με ποιον θα με παρομοιάσετε λοιπόν, λέει ο Άγιος Θεός? Με ποιον θα ταυτιστώ? Η απάντηση προκαλεί τουλάχιστον σε μένα σιωπή και θαυμασμό και σκέψη. Εδάφιο 26. Τα μάτια σας σηκώστε στον ουρανό και δέστε. Αυτά τα αστέρια ποιος τα δημιούργησε αν όχι αυτός που σε παράταξη σαν στράτευμα τα βγάζει κι όλα με το όνομά τους καλεί. Η δύναμη του είναι τόσο μεγάλη και τέτοια η ισχύς του ώστε ποτέ δεν λείπει ούτε ένα τους. Με ποιον θα με παρομοιάσετε λοιπόν? Μιλώντας με σημερινούς όρους, αυτό
Είναι το καθημερινό ποστάρισμα του Θεού. Λες και έχει το δικό του λογαριασμό στα social media ο Θεός και χρησιμοποιεί το ψευδόνυμο «Οι ουρανοί». Ο Ψαλμός 19 λέει «Οι ουρανοί διηγούνται τη δόξα του Θεού». Κάθε νύχτα και νέο ποστάρισμα στο λογαριασμό του. Δημοσιεύει εκεί κάθε μέρα. Δεν μας λέει ο προφήτης για τα χρώματα του ουρανού την ημέρα, αλλά ίσως να τα παρατηρούμε όταν ξεκολλάμε από τις οθόνες μας και εγώ πρώτος. Και με αυτές τις καθημερινές του αναρτήσεις μας δείχνει πόσο ένδοξος είναι ο Θεός. Σε ατελείωτη ποικιλία, μέρα με τη μέρα, οι ουρανοί δηλώνουν τη δόξα του Θεού. Αυτός είναι που τα έχει φτιάξει όλα. Αυτός είναι που αναδεικνύει ένα προς ένα τα άστρα σε στρατιωτική παράταξη και δεν λείπει ούτε ένα από αυτά. Αυτός είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι στη δημιουργία. Γυρίζουμε στο εδάφιο 15 για να δούμε ότι αυτός ο Θεός είναι κυρίαρχος επάνω στα έθνη και στην ιστορία τους. Εδάφιο 15, τι είναι τα έθνη? Σαν μια σταγόνα σε ένα κάδο με νερό, σαν κόκκος σκόνης πάνω στην πλάστικα. Πόσο ζυγίζουν τα νησιά? Όσο τη Σάμου ο κόκκος. Αλήθεια, πώς μπορεί μια σταγόνα, ένα έθνος που πέφτει σε ένα κάδο με νερό, να περιορίσει αυτόν που μόνο στη δική του χούφτα μετρά όλες τις θάλασσες? Άραγε μπορεί ένα έθνος, ένας κόκκος σκόνης πάνω στην πλάστιγκα να επηρεάσει αυτόν που σηκώνει και μετατοπίζει νησιά, εννοεί κομμάτια γης, με τέτοια ευκολία σαν να είναι κόκκος της άμμου? Ο λαός τότε φοβόταν την υπερδύναμη εκείνης της εποχής, τη Βαβυλωνιακή αυτοκρατορία. Είναι κι αυτή σαν κόκκος της άμμου. Είναι σαν κόκκος σκόνης όλα τα έθνη για τον δημιουργό Θεό. Ποιος να τον εμποδίσει? Ο πλούτος τους? Καμία αξία για εκείνον. Όλα τα δέντρα του Λιβάνου, εδάφιο 16, δεν αρκούν για τη φωτιά, ούτε όλα τα ζωντανά για το ολοκαύτωμα. Τα δάση του Λιβάνου φαίνεται πως είχαν τη φήμη για τα καλύτερα δέντρα. Μα όλο το δάσος του Λιβάνου δεν αρκεί για τη φωτιά. Και όλο το ζωικό βασίλειο του Λιβάνου. Ευτυχώς μιλάει για το Λίβανο και όχι για την Κρήτη, γιατί εκεί τα εγωπρόβατα του νησιού σε κάποιους θα βάζαν αμφιβολίες. Ούτε τα ζωντανά αρκούν για τη θυσία προς τον Θεό. Όλα τα έθνη είναι ένα τίποτα μπροστά του. Τα λογαριάζει σαν μηδενικό, ως σαν μηδαμινότητα. Σήμερα πολλοί ανησυχούν για τις υπερδυνάμεις, με τους απρόβλεπτους ηγέτες. Άλλοι πάλι καθόλου. Γίναμε μάρτυρες αυτού ιδιαίτερα τις τελευταίες εβδομάδες. Οι παγκόσμιοι ηγέτες συναντήθηκαν πρόσφατα στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ. Σκεφτείτε πώς η αναστάτωση, μήνες και μήνες σχεδιασμού για την ασφάλειά τους, για να καταφέρουν να καθίσουν όλοι μαζί στο ίδιο τραπέζι. Και σκέφτεστε τη δύναμη που όλοι αυτοί αντιπροσωπεύουν, τον πλούτο που αντιπροσωπεύουν, τις συνδυασμένες πυρηνικές κεφαλές. Ακόμη και αν κάποιοι ξεχωρίζουν το δικό τους ντάντι ανάμεσα στους ηγέτες του κόσμου, δεν πρέπει να μας διαφεύγει. Εδάφιο 23. Αυτός τους ηγεμόνες τους εκμηδενίζει
και εξαφανίζει τους κριτές της γης. Μοιάζουν με νεαρά φυτά που τώρα μόλις πάρθηκαν, που μόλις ρίζωσαν στη γη. Όταν ο Κύριος πάνω τους θα φυσήξει θα ξεραθούν και ανεμοστρόβιλος σαν οχυρό θα τους αρπάξει. Κάθε ηγέτης έχει το χρόνο του. Ο Θεός τους αφήνει να έρθουν στην εξουσία, εδάφιο 24. Τους αφήνει, αλλά όταν αποφασίσει ότι ήρθε η ώρα, τους απομακρύνει. Και αυτό είναι τόσο εύκολο όσο το να φυσήξει ο άνεμος και σαν άχυρο θα εξαφανιστούν. Ο Θεός είναι κυρίαρχος επάνω στα έθνη και στην ιστορία τους. Δεν ξέρω γιατί κάποιοι βρίσκονται στις θέσεις που βρίσκονται. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποιος είναι ο σκοπός του Θεού σε αυτό. Αλλά ξέρω ότι ο Θεός έχει τον έλεγχο. Είναι κυρίαρχος επί των ηγεμόνων του κόσμου αυτού. Μόνο ο Θεός είναι κυρίαρχος στα έθνη και στην ιστορία τους. Και καθώς αισθανόμαστε το μέγεθος του, συνειδητοποιούμε πόσοι μικροί είμαστε εμείς και οι δικοί μας γνώμοι. Όμως αυτός είναι κυρίαρχος επάνω στη δημιουργία, στα έθνη και στην ιστορία τους, αλλά και στα ανθρώπινα είδωλα. Ο βεβαρδισμός των ερωτημάτων συνεχίζεται. Με ποιον θα με παρομοιάσετε? Και ποιο ομοίωμα να πείτε πως του μοιάζει? Το είδωλο το χύνει ο τεχνίτης και ο χρυσοχώος το επιχρυσώνει και το στολίζει με αλυσίδες αργυρές. Όποιος είναι φτωχός διαλέγει για την προσφορά το ξύλο που δεν το τρώει το σαράκι και αναζητάει ένα τεχνίτη ικανό να του φτιάξει είδωλο που να είναι στέρεο. Ο Θεός δεν είναι σαν και εμάς. Είναι ο δημιουργός των πάντων, ο ασύγκριτος μοναδικός Θεός. Κάθε τι άλλο, κάθε είδωλο είναι προϊόν ανθρώπινης εργασίας, όπως το εδάφιο 19 καταδεικνύει. Και μάλιστα ακόμη και η ομορφιά αυτού του ειδόλου έγκυται στον στολισμό που ο ανθρώπινος παράγοντας προσδίδει ή το γήινο στοιχείο μπορεί να του αποδώσει, αν είναι καλό το υλικό και διαρκέσει. Μια ματαιότητα ίσως να διακρίνεται εδώ, συγκρίνοντας τα ανθρώπινα είδωλα με έναν μοναδικό Θεό που μιλά, ενεργεί, φροντίζει, συγκεντρώνει, μετράει, κρατάει, βλέπει, δίνει. Αυτός ο Θεός είναι ασύγκριτος με κάθε δικό σου και δικό μου είδωλο στη ζωή μας. Αλλά μην ξεχνάς, είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι. Και συνεχίζει με ένα νέο ερώτημα. Δεν το μάθατε? Δεν το ακούσατε? Δεν σας το είπαν? Δεν το καταλάβατε από την αρχή, από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος? Η χρήση των συγκεκριμένων ρημάτων στο ερώτημα αυτό δεν μπορεί παρά να έχει τη σημασία της. Για να καταλάβει κάποιος πρέπει να μάθει γι' αυτό. Για να ακούσει κάποιος προϋποθέτει ότι κάτι έχει υποθεί. Επομένως, σημειώνει ο Άλεκ Μοτάιερ, ένας σημαντικός σχολιαστής των βιβλικών κειμένων, ο Ισαΐας δεν φαίνεται να επικαλείται εδώ απλά τη θεολογία της δημιουργίας, αλλά την αλήθεια που έχει γίνει γνωστή με την αποκάλυψή της από τον ίδιο τον δημιουργό Θεό. Φαίνεται λοιπόν, συμπληρώνει, και η αντικειμενική επικοινωνία της αλήθειας. Μαθαίνω καθώς ακούω κάτι που υπόθηκε, αλλά και η υποκειμενική ικανότητα
να κατανοήσουμε την αλήθεια, να την καταλάβουμε. Η προσπάθειά μας δηλαδή να επεξεργαστούμε αυτό που ακούμε, να θέσουμε ερωτήματα, να μην το αφήσουμε να περάσει έτσι, αλλά να επιδιώξουμε με τη βοήθεια του Θεού να κατανοήσουμε την αλήθεια. Γι' αυτό αν γνωρίζεις αυτή τη μοναδική αλήθεια, καθώς έχεις ακούσει για αυτήν ξανά και ξανά και ίσως έχεις ανάγκη να θυμηθείς μαζί με μένα πάλι και να αναρωτηθείς πόσο την κατανοώ στη ζωή μου, πόσο την ζω αυτή την αλήθεια στην καθημερινότητά μου. Αν πάλι εκτίθεσαι για πρώτη φορά σε αυτή την μοναδική αλήθεια, μην την απορρίψεις αν δεν την σκαλίσεις και τη συζητήσεις σε βάθος. Ας δούμε όμως τη στάση του λαού του Θεού, εδάφιο 27. Γιατί λες Ιακώβ και βεβαιώνεις Ισραήλ ότι ο Κύριος αγνοεί τις συμφορές μας και πως δεν νοιάζεται για να σας αποδώσει το δίκιο σας? Γιατί παραπονιέσαι? Γιατί αναρωτιέσαι πού είναι ο Θεός, τι κάνει ο Θεός, γιατί το επιτρέπει αυτό ο Θεός? Το βασικό ερώτημα που αξίζει περισσότερο να απαντηθεί, πέρα από όλα τα άλλα εύλογα ίσως ερωτήματα, είναι ποιος είναι πραγματικά ο Θεός? Ποιος άλλος, αν όχι ο Θεός της βίβλου? Σημειώνοντας όμως το παράπονο του λαού και το λάθος ερώτημα που θέτει, ας υπογραμμίσουμε και κάτι ακόμα που παρατηρείται στο εδάφιο αυτό. Αξίζει να επισημανθεί ότι εκείνος δεν γνωρίζει μόνο τα ονόματα των αστεριών όπως είδαμε νωρίτερα. Ο ίδιος έχει δώσει όνομα στο δικό του λαό, τον αποκαλεί Ιακώβ, Ισραήλ, και τούτο δείχνει εμφανώς ότι ο δημιουργός Θεός επιδιώκει να σχετίζεται με τα δημιουργήματά του και αυτά μαζί του. Ας σκεφτούμε ότι στο κεφάλαιο αυτό βλέπουμε τον ασύγκριτο Θεό σε σύγκριση με τους ανθρώπους, τα είδωλα, τα έθνη, και πόσο ανόητοι συχνά είμαστε να επιλέγουμε είτε να σχετιζόμαστε είτε να εμπιστευόμαστε ανθρώπους ή πράγματα ή καταστάσεις που ειδωλοποιούμε. Αυτά είναι που δεν έχουν αξία στα μάτια του Θεού. Αλλά εσύ και εγώ έχουμε. Γι' αυτό η εκπληκτική πραγματικότητα είναι ότι αυτός ο δημιουργός δεν είναι μόνο ο Θεός για τον οποίο γνωρίζουμε, επειδή έχει φανερώσει τον εαυτό του στην ιστορία, αλλά είναι αυτός που μπορούμε προσωπικά, διαρκώς να γνωρίζουμε όλο και περισσότερο μέσα από μια προσωπική σχέση μαζί του. Είναι αυτός που, όπως ψάλαμε νωρίτερα, λέει «Είμαι ο Θεός σου εγώ, σ' αγαπώ». Δεν ξέρετε, δεν μάθατε. Ο Κύριος είναι ο αιώνιος Θεός της γης, τα πέρατα δημιούργησε. Ούτε κουράζεται, ούτε εξασθενεί και η σοφία του είναι ανεξερεύνητη. Ποιος είναι πραγματικά για σένα ο Θεός? Άραγε είναι αυτό για σένα ένα πρωταρχικό ερώτημα? Αν ναι, τότε αυτό μπορεί να δώσει απαντήσεις και σε πολλά άλλα ερωτήματα που ακολουθούν και εύλογα προκύπτουν στη ζωή μας. Στα τόσα γιατί που εύκολα αναδύονται, ειδικά σε περίοδους σαν αυτή που ζούμε σήμερα, ας θυμόμαστε ότι η δική μας κατανόηση είναι περιορισμένη, αλλά η δική του σοφία είναι ανεξερεύνητη και ασύγκριτη. Στις φάσεις που τον αμφισβητούμε λέγοντας «Δεν νοιάζεται ο Θεός, δεν με θυμάται ο Θεός»,
Ας σκεφτούμε πως ίσως βγάζουμε ένα λάθος συμπέρασμα. Είναι λάθος αν από την κατανόηση του μεγαλείου του Θεού σκεφτόμαστε πως είναι πολύ μεγάλος για να νοιαστεί για μένα. Το σωστό συμπέρασμα είναι πολύ μεγάλος για να αποτύχει. Ας θυμόμαστε ακόμη μέσα σε αυτή την περίοδο της αβεβαιότητας που ζούμε. Εδάφιο 29. Στους κουρασμένους δίνει δύναμη, στεριώνει τους αδύνατους. Ακόμα και οι νέοι κουράζονται και εξασθενούν. Τα παλικάρια τα γερά σκοντάφτουνε και πέφτουν. Μια μοναδική αλήθεια. Αυτός που είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι είναι ο Θεός μου και η δύναμή μου. Μία από τις υποσχέσεις του που βρίσκουμε στη σημερινή μας περικοπή είναι ότι χαρίζει δύναμη. Ο Θεός μας δεν υπόσχεται να δώσει πλούτο, δεν υπόσχεται να δώσει ευημερία, δεν υπόσχεται να δώσει υγεία, υπόσχεται να δώσει δύναμη. Αν νιώθεις κουρασμένος, κουρασμένη, σωματικά ή πνευματικά, με όσα ζεις γύρω σου, στην οικογένειά σου, στη δουλειά σου, στην εκκλησία ίσως, στον κόσμο γύρω μας, άκου και πάλι την υπόσχεσή του. Στους κουρασμένους δίνει δύναμη, στεριώνει τους αδύνατους. Αν αναρωτιέσαι, θα τα καταφέρω με όλα αυτά? Θα κρατηθώ στην πίστη μου στο Θεό? Νιώθω τόσο ευάλωτη με όσα συμβαίνουν γύρω μου στη ζωή μου. Και αυτό που καλούμαστε εσύ και εγώ να κάνουμε είναι να παραδεχθούμε ότι είμαστε αδύναμοι. Βλέπετε, ο Θεός δίνει δύναμη σε αυτούς, δεν δίνει σε αυτούς που έχουν μεγάλη αυτοπεποίθηση, σε αυτούς που πιστεύουν ότι μπορούν και μόνοι τους να τα καταφέρουν. Όχι, δεν τη χρειάζονται αυτοί άλλωστε. Πρέπει να αναγνωρίσεις ότι είσαι αδύναμος, αδύναμη, ακόμη κι αν αισθάνεσαι παλικαράκι. Και έτσι υιοθέτησε, ζήσε αυτή την μοναδική αλήθεια. Αυτός που είναι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι είναι ο Θεός μου και η δύναμή μου. Έτσι σε συνέχεια όλων αυτών, με το προαπαιτούμενο της αναγνώρισης της δικής μας αδυναμίας, υπάρχει μια ουσιαστική ανταπόκριση στην οποία ο Θεός καλεί τον λαό του και εμάς τους ίδιους σήμερα. Ας τη δούμε κλείνοντας εδάφιο 31. Μα εκείνοι που στον Κύριο ελπίζουν ανανεώνουν τις δυνάμεις τους. Φτερά αποκτούνε σαν του αετού, τρέχουν χωρίς να εξασθενούν, βαδίζουνε δίχως να αποσταίνουν. Στη μετάφραση του Βάμβα διαβάζουμε οι προσμένοντες τον Κύριο. Και αυτές οι δύο λέξεις είναι ο πιο απτός τρόπος για να περιγράψει κανείς την εμπιστοσύνη μας στο Κύριό μας, στο Δημιουργό Θεό, στη δύναμή Του, στη σοφία Του, στα σχέδιά Του. Ξέρουμε ότι είναι ο Θεός μας, αυτός που έχει τον έλεγχο. Και γι' αυτό προσμένουμε και γι' αυτό ελπίζουμε. Και αυτό γιατί πριν από μας έχει προηγηθεί κάποιος άλλος στην ιστορία. Αυτός που ενανθρωπίστηκε όντας ο Υιός του Θεού και πήρε μορφή δούλου, ο Ιησούς Χριστός. Αυτός που κατά την επίγεια ζωή του καταφρονήθηκε, απορρίφθηκε, όμως πρόσμενε την εκπλήρωση των σχεδίων του Θεού για τη σωτηρία των ανθρώπων. Είναι αυτός που ανέβηκε στο Σταυρό, όπου εκείνος έζησε τη δική του εμπειρία εξορίας πάνω εκεί, αγωνίας, εγκατάλειψης από τον Θεό Πατέρα. Αλλά συνέχισε προσμένοντας
την ολοκλήρωση του σχεδίου για την απολύτρωση μέχρι να επιστρέψει, μέχρι που παρέδωσε στον Πατέρα το πνεύμα του. Όμως ο τάφος που ακολούθησε δεν μπορούσε να κρατήσει τον Ιησού. Η δύναμή του ανανεώθηκε, αναστήθηκε. Γιατί? Οι προσμένοντες θέλουν να ανανεώσει τη δύναμη αυτών. Θέλουν να αναβεί με πτέρυγας όσα αετή. Θέλουν τρέξει και δεν θέλουν αποκάμει. Θέλουν περιπατήσει και δεν θέλουν ατονίσει. Αυτή η αναστάσιμη δύναμη του Χριστού είναι η υπόσχεση για τη ζωή των μαθητών του που έμειναν πίσω, προσμένοντας μετά την ανάληψη του Ιησού στους ουρανούς. Αυτή η αναστάσιμη δύναμη που είναι διαθέσιμη για μας και ενεργείται μέσα μας μόνο με τον δικό του τρόπο, αυτού του παντοδύναμου Θεού που θυμηθήκαμε σήμερα. Αυτή η αναστάσιμη δύναμη είναι η υπόσχεσή του για τη δική μας ανταπόκριση προσμονής, καθώς περιμένουμε τον δεύτερο ερχομό του. Και αυτή η προσμονή δεν είναι μια παθητική προσμονή όπως θυμηθήκαμε τις προηγούμενες 2 εβδομάδες. Είναι μια ενεργητική προσμονή με αποστολή, έτσι ώστε αυτή η αλήθεια να φτάσει παντού στο περιβάλλον μας και έξω από αυτό όπου υπάρχουν ανάγκες. Αδέλφια, έρχονται δύσκολοι καιροί. Αλλά καθώς καταλαβαίνουμε όλο και περισσότερο ποιος πραγματικά είναι ο Θεός της βίβλου για εμάς, καθώς όλο και πιο συχνά παραδεχόμαστε τη δική μας αδυναμία, τόσο πιο συχνά θα μπορούμε να ανταποκρινόμαστε σε αυτήν τη μοναδική αλήθεια με προσμονή και εμπιστοσύνη σε Αυτόν. Ενώ Εκείνος θα ανανεώνει τις δυνάμεις μας όπως το υπόσχεται. Ίσως να προσέξατε σε τούτη την τελευταία υπόσχεση ότι υπάρχει μια παραδοξότητα. Θέλουσι να αναβεί, λέει, ως αετή, θέλουσι τρέξει και δεν θέλουσι αποκάμει, θέλουσι περιπατήσει και δεν θέλουσι ατονίσει. Θα συμφωνήσετε μαζί μου, νομίζω, ότι η λογική σειρά είναι μάλλον αντίστροφη. Περπάτημα, τρέξιμο, πέταγμα. Αλλά γιατί να τελειώνει με το περπάτημα? Γιατί η χριστιανική ζωή, η ζωή της προσμονής, δεν είναι πρώτη στα ένα πέταγμα, δεν είναι ένα σπριντ, αλλά είναι ένα καθημερινό περπάτημα. Μια προσωπική σχέση με τον Θεό Δημιουργό που αποκαλύπτει τον εαυτό Του σε μας και ανταποκρινόμαστε διαρκώς με εμπιστοσύνη σε Αυτόν, μέρα με τη μέρα, κάθε μέρα, ελπίζοντας και προσμένοντας ενεργητικά Αυτόν. Αν δεν ακολουθείς το Θεό στη ζωή σου και τον αναζητάς, ποιος άλλος αν όχι ο Θεός της βίβλου? Σκέψου αυτό το σημαντικό ερώτημα. Ποιος είναι πραγματικά για σένα ο Θεός? Με το φως όσον σήμερα ο Λόγος του Θεού μας αποκάλυψε. Και να θυμάσαι ότι η προσωπική σχέση με τον Θεό της βίβλου προσφέρει και δεν μπορεί τίποτα άλλο σε αυτόν τον κόσμο να τον προσεγγίσει και να σου το χαρίσει. Αυτή η αναστάσιμη δύναμη που υπόσχεται ο Θεός ότι ενεργεί μέσα μας δεν μπορεί με κανέναν άλλον τρόπο να γίνει εμπειρία στη ζωή σου και στη ζωή μου παρά μονάχα αν γνωρίζουμε καθημερινά τον Κύριό μας Ιησού Χριστό. Αν απολαμβάνεις στη ζωή σου αυτή την προσωπική σχέση με τον Θεό, άκου για άλλη μια φορά αυτή τη μοναδική αλήθεια. Αυτός που είναι κυρίαρχος επάνω σε όλα είναι ο Θεός σου και είναι η δύναμη σου. Και σε όποια δυσκολία αντιμετωπίζεις ή σύντομα θα αντιμετωπίσεις, να θυμάσαι ότι Εκείνος υπόσχεται μια αναστάσιμη δύναμη να σε ανανεώνει καθημερινά. Γι' αυτό ανταποκρίσου με προσμονή, ελπίδα
και εμπιστοσύνη. Ας προσευχηθούμε. Καλέ μας Θεέ, σε ευχαριστούμε για αυτή την μοναδική αλήθεια που ο Λόγος Σου σήμερα μας θύμισε και πόσο ανάγκη είχαμε να το θυμηθούμε. Ότι Εσύ είσαι κυρίαρχος επάνω σε κάθε τι. Στη δημιουργία, στα έθνη και στην ιστορία, στα ανθρώπινα είδωλα που εμείς φτιάχνουμε. Αλλά Εσύ ο κυρίαρχος, ο ασύγκριτος, ο μεγάλος και μοναδικός Θεός, είσαι ένας προσωπικός Θεός και είσαι η δική μου δύναμη. Βοήθησέ με να μην το ξεχνώ όταν ερωτήματα, αμφιβολίες, στεναχώριες, αμφισβητήσεις έρχονται στη σκέψη μου και στις σκέψεις των αδελφών μου. Και βοήθησέ μας με ουσιαστικό τρόπο να ανταποκρινόμαστε σε αυτή την αλήθεια. Προσμένοντας Εσένα, ελπίζοντας στα όμορφα που ακολουθούν και έχεις υποσχεθεί για μας, εμπιστευόμενοι Εσένα την κάθε μας μέρα. Σε ευχαριστούμε. Στο όνομα του Χριστού προσευχόμαστε. Αμήν.